Στο out η Ολκότ. Έφυγε πλάγιο η μπάλα. Ο Τσέλος στο πλάγιο. Γιάννης Κλειώτης. Βρίσκει το Ράμα. Κόβεται. Χάνεται η μπάλα από στιγμή. Δημήτρης Γκομόζιας. Χάνει για αυτός η μπάλα. Κόβει ο Πέτρος. Βασίλης. Η Ολκότ τώρα. Μέσω D, για να δούμε. Όπα. Ο Βασίλης έπεσε, χτύπησε, δεν ξέρω τι έγινε. Για τον Απέο η μπάλα. Ο Βασίλης στο out, Δημήτρης Γκομόζιας. Να δούμε, προλαβαίνει. Όχι. Ο Φαφούφιλας εκτελεί, Γιάννης Κλειώτης. Για την Ολκότ παίρνει ο Γιάννης ο Κλειώτης. Γιάννης Κλειώτης πάλι τώρα εκτελεί το φάουλ που κέρδισε. Θανάσης, Βαγγέλης. Μπήκε γκολ, αλλά είναι υπέρ της Ολκότ τελικά προηγουμένως. Στο out οι Ούγγροι εκτελούν το φάουλ. Πήγε να κόψει ο Γιώργης Αρτινός, Ράμα, για να δούμε, βρίσκει τον Γιωργάκη. Πέφτει ο Γιωργάκης, ξανασηκώνεται, μπράβο. Αχ, δεν πρόλαβε. Μεγάλη προσπάθεια από τον Βαγγέλη και από τον Γιωργάκη. Πολύ ωραία προσπάθεια, μπράβο στα παιδιά. Και τώρα η Ολκότ. Η Μελόμπα. Ο Τσέλο. Ο Μάριο. Πίσω στο Βασίλη. Πολύ ο Βασιλάκης στην μπάλα. Πήρε όμως ο Ράμα, ο Πέτρος λάθος. Και τώρα ο Τσέλο. Στο Δημήτρη τον Γκομόζια. Στο Γιωργάκη. Μέσα στον D. Μπράβο. Κόβεται όμως από την άμυνα την Ουγγρική άμυνα. Ο Τσέλο παίρνει. Προωθεί στο Θανάση τον Καγιώργη από αριστερά. Βρίσκει στο Βαγγέλη. Πολύ καλή προσπάθεια από την ελληνική ομάδα. Μπράβο στα παιδιά. Και τώρα στο out η Ολκότ. Δεν βρίσκει ελεύθερο παίκτη. Βρίσκει δεξιά. Προσοχή τώρα, γιατί είναι μόνοι τους, όχι δεν είναι μόνοι τους, είναι και άλλοι βέβαια, Έλληνες παίκτες. Μου θα είναι ο Καγιώργης, ναι. Κατεβαίνει ο Γιώργης, ο Αρτινός, μπράβο. Βρίσκει το Γιωργάκη. Πόδια. Γιάννης ο Κλειώτης στο φάουλ που κέρδισε. Ο Ναπέος Απόλλων. Παίρνει φόρα. Μέσα στον D.
Out. Καλή προσπάθεια και αυτή. Και τώρα στο out η ουγγρική ομάδα. Πόδια από τον Αρτινό με την όπισθεν. Η Ολκότ τώρα στο φάουλ με Λόμπα. Όπα. Μπράβο Παναγιώτη. Πλάγιο. Η Ολκότ στο φάουλ. Μέσα στον D. Short. Για την ουγγρική ομάδα. Ο Ούγγρος παίκτης που θα εκτελέσει. Έτοιμοι. Εκτελείται. Ψηλά out. Τι είναι αυτό? Εκτελεί ο Ολκότ, δεν ξέρω τι είναι τώρα αυτό. Short πάλι υπέρ της Ολκότ. Έτοιμοι. Ευτυχώς, ευτυχώς. Κατά λάθος μπορεί να μπαίνει κανένα γκολ, ευτυχώς. Το γλίτωσε η ελληνική ομάδα. Ο Πέτρος τώρα, ο Δοσακλής με Λόμπα. Τι έγινε ρε παιδί μου? Κλέβει ο Τσέλο. Μπράβο, παλικαρίσια μόνος του. Προσωπικό μεγάλο κόψιμο. Και τώρα για την ουγγρική ομάδα. Για την ουγγρική ομάδα και πάλι. Προσπαθούν να βάλουν στον D. Για την ουγγρική ομάδα πάλι. Ευτυχώς, out. Ο Βασίλης ο Παϊλιού στο out. Ο Πέτρος, ο Γιωργάκης, πλάγιο για την Ολκότ. Εκτελεί και πάλι ο Πέτρος της Ολκότ. Μέσα στο D βγάζει ο Πέτρος για την ελληνική ομάδα είναι. Εκτέλεσαν Έλληνες παίκτες με τον Ντούρο. Τελευταίος παίκτης Ολκότ, μαρκαρισμένος από το Βαγγελάκι. Ο Βαγγέλης τώρα κέρδισε και εκτέλεσε το φάουλ. Για να δούμε, βρίσκει, για να δούμε. Υπέρ της ουγγρικής ομάδας. Εκτέλεσε γρήγορα η ουγγρική ομάδα. Μέσα, κατευθείαν, έξω. Out. Ο Βασίλης ο Παϊλιού στο out. Βρίσκει τον Θανάση. Του κλέβει φάουλ την μπάλα. Ο Θανάσης εκτέλεσε. Ξαναπαίρνει ο ίδιος παίκτης την μπάλα της Ολκότ. Ο Γιώργης ο Αρθινός μάχεται. Ο Θανάσης. Και τώρα ο Θανάσης κέρδισε το φάουλ που εκτελεί ο Μαρσέλ. Η ουγγρική ομάδα εκτελεί. Κάνουν όμως, όχι. Προλαβαίνει. Out. Γιώργης ο Φούφιλιας. Με Λόμπα. Η Ολκότ. Ο Γιώργης έβγαλε. Φούφιλιας. Η Ολκότ τώρα στην επίθεση.
Για την Ολκότ. Με Λόμπα. Για τον Απέο Απόλλωνα τελικά έδωσε ο διαιτητής. Ο Βασίλης Παπαϊλίου. Βρίσκει το Γεωργάκη. Μπράβο στο Γεωργάκη για την ουγγρική ομάδα. Εκτελεί. Η ουγγρική ομάδα λάθος, ο Γιώργη το Φούφλια. Ράμα. Πολύ ωραία προσπάθεια, μπράβο. Γιώργης Φούφλιας. Γιώργης Αρτινός. Σουτ. Και τώρα για την Ολκότ. Αρτινός. Έχει και φιλάθλου σήμερα. Γιάννης ο Κλειώτης. Μαρσέλ. Μέσα. Όχι. Πολύ ωραία προσπάθεια. Δεν ήταν τελικά γκολ. Και τώρα η Ολκότ κατεβαίνει. Ο Πέτρος προλαβαίνει. Εκτελέσει και το φάουλ ο Γιώργης Αρτινός. Ο Πέτρος. Ο Γιώργος. Ο Πέτρος ο Σακλής. Πηγαίνει στον Γιώργο η μπάλα. Χάνεται και πάλι για τους Βούγκρους παίκτες. Έξω. Ο Δημήτρης Ογκομόζιας. Και κατεβαίνει τώρα η ουγγρική ομάδα. Με κόντρα τον ήλιο, ρε παιδί μου, τραβάω τώρα και δεν βλέπω τίποτα. Ο Ράμα. Μπράβο στο Ράμα. Βγάζει ο τερματοφύλακας της ουγγρικής ομάδας. Πολύ ωραία απόκρουση. Και τώρα πάλι ο Αρτινός στο Σύφι. Κόβει η ουγγρική ομάδα. Μέσα στον Ντί. Κόβει ο Πετράν. Μπράβο Πέτρο. Υπέρ του Πέτρου που εκτελεί ο Δημήτρης Ογκομόζιας. Γιάννης Κλειώτης. Παπαδόπουλος. Διονύσης παίρνει την μπάλα. Ο Πέτρος στο πλάγιο. Στο Γιάννη τον Κλειώτη. Εκεί βγάζουνε πλάγια. Ο Γιώργης ο Φούφλιας. Για την αντίπαλη άμυνα είναι τελικά. Κόβει ο Δημήτρης. Βγαίνει ο Κλειώτης, εκτελεί το φάουλ που κέρδισε η ελληνική ομάδα. Ο Ράμα. Σόρτ εκτελεί η ελληνική ομάδα. Έφυγε. Κερδίζει πάλι. Τι είναι αυτό? Πάλι σόρτ, μπράβο. Μπράβο. Δεύτερο σόρτ για την ελληνική ομάδα. Πολύ ωραία προσπάθεια. Ο Ράμα τώρα. Τι είναι αυτό? Για την
ουγγρική ομάδα. Ο Γιάννης ο Γλιώτης. Στον Πέτρο. Ποιος είναι ο Γιώργης? Κόβεται όμως από τους παίκτες της ουγγρικής ομάδας. Η Ούγγρη τώρα στην επίθεση. Κόβει. Στόπ από το Δημητράκη, το Γκομόζια. Χάνει πάλι την μπάλα. Για την ελληνική είναι. Ο Ναπέος. Ο Γκομόζιας τώρα εκτελεί το φάουλ. Βρίσκει το